Değerli izleyiciler, yeni yayın döneminde Bizemiz programına yeniden hoş geldiniz. Evet, yeniden bıraktığımız yerden devam edeceğiz Kıbrıs'ın nabzını tutmaya ve gerçekleri bu bağlamda izlemeye. Bugün önemli stüdyo konuğumuz var. Kıbrıs Türk Öğretmenler Sendikası Genel Sekreteri Sayın Şener Elçil stüdyomuza gelecek. Kıbrıs Türk toplumunda yeni bir tartışma var. Kur'an kursları. Kur'an kursları ne kadar gerekli? Kur'an kursları bir dayatma mı? Kur'an kursları yoksa bir özgürlük mü? Bunu stüdyomuzda tartışacağız. Bir sonuca varmaya çalışacağız. Ondan önce çok farklı bir hikayeyle başlayalım. Birçok kereler programa farklı hikayeyle başladık. Bu da oldukça farklı bir hikaye. Bay Fethi Akıncı ile Bay Ioannis Marafeftis'in hikayesi. 35 yıl öncenin hikayesi. 1974'te karşı karşıya çarpışan bu iki insan 35 yıl sonra barikatta buluştu. 29 Ağustos'ta Bizemiz her şeyi görüntüledi. ...29 Ağustos 2009'da Kermiya geçiş kapısı tarihi bir buluşmaya tanık oldum. 35 yıl önce Lefke'deki çatışmalarda başından vurularak yaralanan Kıbrıslı Rum Ioannis Marateftis ile onu vuran Kıbrıslı Türk Fethi Akıncı kucaklaşarak hem yurdumuza hem de dünyaya barış mesajı verdiler. Kermiya'daki buluşmadan sonra önce çatıştıkları bölgeyi gezen Akıncı ile Marateftis burada basına ortak açıklamalarda bulundular. Ve ardından da Lefke'de aileleriyle birlikte öğle yemeği yediler. İşte Akıncı ve Marateftis'in bu iki yürekli insanın ve onların bir araya gelmesini sağlayan araştırmacı yazarlar Adnan Şentürk ile Panikos Neokleus'un bu büyük buluşmayla ilgili anlattıkları. O gün sabahın saat 4.30'unda, tabii hepsini anlatmak mümkün değil de sabahın 4.30'unda bir çarpışmaya başladık. Temmuz ayında 4.30 şafağın atmasına çok yakındır. Ve biz kısa bir zaman çarpıştıktan sonra, tabii bunlar gecenin karanlığından faydalanarak içimize kadar girmişlerdi. Hatta burada iki tane domuz burnu dediğimiz yerde bir mevzimiz vardır. A4 mevzisiydi. Bu Lefke taraf dönüp atış etmek mecburiyetinde kaldı. Çünkü o tarafa geçtiler ya. Çünkü silahları o tarafa çevirmişlerdi. Bizim kendi silahlarımız kendi bölgemize doğru ateş etmekteydi. Sabahın 4.30'da demin de dediğim gibi bir çarpışma başlayınca şafak hızlı bir şekilde attı. Bunlar altımızda kaldı. Yani neyi çok iyi hatırlarım, bir arkadaşıyla beraber. Kimi mi bolla karalıydı o? Dongiro yani evure me menafirondu mazilli. Cindimer broilli. Ne? Ben de bu cephenin komutanı olduğum için, bu takımın komutanı olduğum için benim silahım o günlerde tabancaydı. Silahım tabancaydı ve Thompson makineli tabanca diye yakınlarda silahı tutardım. İdem Beristro Hoplos mu? Cenan Mikrik Thompson ne? Ama bu çarpışmada bu silahların hiçbir etki yapamayacağını öğrendiğim için A4'cünün elinden A4'ü aldım. Ve bir tümseğin üzerine artık mevzi kalmamıştı. Çünkü bizim mevzilerimiz bu Rum'un mevzileri bu tarafta olduğu için bu tarafa doğru tevcih edilmişti. Bir tümseğin üzerine A4'ü koydum ve karşıdan gelenin saldıranlara karşı A4'le mi vurdum şeyi? A4'le vurdum. Ne? İki kişi koşturmaktaydılar. Çok iyi hatırlarım. 5-600 metreden birbirimize atış etmekteydik. Yani hatırladığım yere yattıydı. Başındaki başlık parlardı. O başlığa doğru atış yapardım. Sonra çarpışmalar bir müddet durdu. Çarpışmalar bir müddet durduğu zaman gidip orayı toparlamaya çalıştım. Cephe komutanı olarak. Ve orada bir hale silah gördüm. Bu silahlar hep İngiliz silahıydı. Hangisi Türk'ün, hangisi Rum'un diye ayırt edemezdim. Ancak üzerlerinde bulunan bazı numaralar, bazı işaretler, bazı Rumca yazılardan dolayı
onları ayırmaya başladım. Bunlar onlardan kaldı, bunlar bizimkilerindir. Yabancı olarak tespit ettiğim 7 tane piyade tüfeği. Bir Bren, bir de roket atar, 2 tane telsiz. Efta Martinez, Enan Bazooka. Bren. Bren. Şimdi bir baktığım zaman bu silahlar hem bizim kullandığımız silahlar hem Rum'un kullandığı silahlar hep İngiliz'in silahları. Hemen dair ya o plan. Yani olmak gerekmiyor. Anlamak için olayı. Anlamak için bizler kimlere çalıştık. Kadar bu tek üzüntüm o gençlerin orada ölmesine üzülürüm. Türk ve Rum. Mesela Rumlardan iki kişi öldü ki bunlar Gambo Deresi'nde oturan iki kardeşin biri çocuğuydu. 21 yaşında evlatlarını kaybeden bir aile, iki tane hele iki evladını kaybeden bir aile tamamen anormal olur. Yine aynı çarpışmalarda ölen Hasan Hüseyin ismindeki bir şehidimiz Ankara'da tıp öğrenimi görmekteydi. Yaz tatilinde annesini ziyarete geldi. Harp çıktı, bölgemizi müdafaa etmek için sivilleri de çağırdık. Bu çocuk da bizde yaptığı için askerliğini zamanında, onu da bize çağırdık ve bir kurşun yiyip hayatını orada bıraktı. İnsanlık için, tıp için çalışacak bir kişi orada öldü. Yani ölen Rum gençlerine de yazık oldu. Evet, ilk kez karşılaştığınızda 35 yıl sonra neler hissettiniz? Birazcık. Vallahi beklediğimden de daha fazla sıcak karşıladılar bizi. Hiç bakışlarından dahi bana karşı bir kin tuttuklarını göremedim. Öyle bir pırıltı görmedim gözlerinde. Hep dostluk belirtileri gördüm, dostluk parıltıları gördüm. Bundan dolayı da mutluyum. Ölene kadar ikisi de benim kardeşim gibi de olacak. Στις 20 του Ιούλη του 1974 είχα συμπληρώσει τη στρατιωτική μου θητεία και θα απολυόμουν. Την ημέρα που πρόκειται να απολυθώ, άρχισε ο πόλεμος. Πήραμε διαταγή και μετακινηθήκαμε από το Διόριος που ήταν η έδρα του τάγματος του 256 τάγμα πεζικού στο ύψωμα Χαράτματα έξω από την Πεντάγια. Το ξημερώματα της 21ης Ιουλίου είχαμε πάρει διαταγή να καταλάβουμε τα υψώματα ανατολικά της Λεύκας. Μπορώ να πω ότι ήταν μια χωρίς δισταγμού ήταν μια διαταγή αυτοκτονίας, γιατί είμαστε ένα λόγος 100 φαντάρι με μαρτίνια, με έναν υποτυπώδιο ψηφισμό που δεν μπορούσαν σε καμία περίπτωση να ανταποκριθούν στα φυλάκια και στα οχυρά που είχαν απέναντί μας οι Τουρκοκύπροι. Πήγαμε για αναγνώριση το απόγευμα της 20ης Ιουλίου, φτάσαμε πολύ αρκετά κοντά στις θέσεις του φίλου του Φετίτ, και τους είδαμε να καθαρίζουν τα ορίγματα τους με φτιάρια. Επιστρέψαμε πίσω. Ο λοχαγός μου λέει, ξέρεις να στείλεις τούτο το σημείο μας στον διοικητή και να του λέεις ότι για να μπορέσει να γίνει επίθεση στη Λεύκα πρέπει να έρθουν 2-3 άρματα υποστήριξη πυροβολικού ακόμα και ακόμα ένας λόχος. Όταν έστειλα το σήμα εκείνον στον διοικητή, ο διοικητής μου είπε επιλέξει δώνουν τον λοχαγό στον ασύρματο. Ο λοχαγός λέει το βλάκαν άστον, πες του εσύ ότι είσαι ο λοχαγός. Λέγοντας του διοικητή ότι διατάχτη κύριε διοικητά, λέει τέτοια ώρα, τέτοια λόγια. Με αυτά έχουμε, με αυτά θα πάμε. Κατάλαβες, μάλιστα. Όταν άκουσε την απόφαση του διοικητή, ο λοχαγός λέει φύλαξε τούτο το σημείωμα και άμα σκοτωθώ στη μάχη, να ξέρει ποιος φταίει. Κατά τα μεσάνυχτα ήρθε ακόμα μια ενισχυμένη δημιουργία, καμιά στανταριά άτομα έφεδροι. Ήταν ζωηροί, απειθάρχητοι, εν πάση περιπτώσει. 4:30 το πρωί χωριστήκαμε σε δύο λόγους. Εγώ ήμουν με τον επικεφαλής της επιχείρησης, τον υπολογό Γιαννακόπουλο, και στον άλλον λόγο ήταν ο κριτικός, ο Λεβέντης, ο Σταύρος, ο Πιτσάκης. Άρχισε η επίθεση, κατεβήκαμε από τα υψώματα που είδαμε εκεί προς την κοιλάδα κάτω και αρχίσαμε να ανηφορίζουμε προς τις θέσεις των Τουρκοκυπρίων. Εκεί είχαμε δει κάτι τεράστια πανιά κόκκινα, τα οποία ήταν τσιλιμένα με πέτρες, φαίνεται ότι ήταν σημεία για να τα βλέπει η τουρκική αεροπορία και να μην βομβαρδίζει από το σημείο εκείνο και πάνω.
Εκείνη η ώρα άρχισαν να πέφτουν πυκνά ομαδικά πυρά από απέναντι. Άρχισε και ο δικός μας λόγος υποστηρίξεως να βάλει, αλλά αντί στις θέσεις των Τούρκων τα ρίχνε σχεδόν μπροστά μας. Έγινε ένας χαλασμός κόσμου, είναι κάτι το οποίο δεν περιγράφεται με λόγια. Οι σφαίρες έπεφταν δίπλα μας όπως το χαλάζι. Σαν να μην έφταναν τούτα ούλα, εκείνη την ώρα φάνηκε ένας μήνος τουρκικών αεροπλάνων. Δεν μας βομβάρδισαν εκεί που είμαστε εμείς, γιατί είχαμε εισχωρήσει προς τις θέσεις των Τουρκοκυπρίων. Βομβάρδισαν όμως το φυλάκιο που, ήταν, που είναι πάνω από το καλό χωριό Λεύκας. Μα είχαμε καθυλωθεί εκεί και ρίχναμε κι εμείς στα τυφλά χωρίς να ξέρουμε πού ρίχνουμε. Τραυματίστηκε πρώτα ένας φίλος μου δίπλα, ο Ακρίτος Αχιλλέας Πριζόδια, με ένα βλήμα μπορώ να πω κάπως επιφανειακό. Τον πήρε έτσι εδώ στο φτύ, προσπάθησα να τον εψυχώσω. Θυμάμαι, κυτρίνησε το χρώμα, ήταν σαν κερί. Μετά από μένα τραυματίστηκε ο φίλος μου ο Χαράλαμος ο Κωνσταντίνος με δύο βλήματα στα πόδια και μια σφαίρα στην κοιλιά. Εγώ όπως έπεσα προύμητα κάτω, άκουσα έναν τουμ και κατάλαβα ότι χτυπήθηκα. Έτρεχε το αίμα από το κεφάλι μου, όταν έβγαλα το κράνος το είδα τρυπημένο, κατάλαβα ότι χτυπήθηκα. Δεν είχα χάσει, παρόλο ότι σκοτίνιασαν τα μάτια μου αυτό, δεν είχα ζητήσει μου. Αναγκαστικά άφησα τον ασύρματο, άφησα το όπλο και πήγα πίσω, προς, πίσω από τα κόκκινα πανιά σε χώρο που δεν υπήρχε πλέον η κάλυψη. Δεν υπήρχε φόβο να χτυπηθώ κατευθείαν από σφαίρα. Κατέβηκα την κατηφόρα, αναποφάσιστος για τα επόμενα βήματά μου. Ένιωθα να ζαλίζομαι, να τις δυνάμεις μου να με εγκαταλείπουν και φοβήθηκα να ανέβω τον λόφο προς τις δικές μας, γιατί ήταν ανηφόρα και φοβόμουν ότι θα τα καταφέρνω. Προχώρησα βόρεια προς το Περιστερονάρι και όταν έφτασα εκεί κοντά είδα κάτι σπίτια με πληθάρι να καίγονται και δίπλα είχε αρκετούς στρατιώτες. Φώναξα βοήθεια, με άκουσαν αλλά δεν κατάλαβα τελικά. Φοβήθηκα, λέω είναι Τούρκοι ή Ελλήνες. Και κρύφτηκα πάλι. Επέστρεψα πίσω, κλαίγοντας, να μην τα απολυλογούμε. Και κατάλαβα ότι είτε καταφέρνω να ανέβω προς τα φυλάκια τα δικά μας ή έπρεπε να τα ξεχάσω. Τελικά, αφού επιστράτευσα όλες μου τις δυνάμεις, κατάφερα και ανέβηκα πολύ κοντά στα φυλάκια τα δικά μας, τον λόγο να υποστηρίξω και φώναξα βοήθεια. Ο πρώτος που έτρεξε και με βοήθησε ήταν ο φίλος μου ο Κώστας ο Τουμπής που το Διόριος, ο οποίος εδώ να πω ότι παρόλο ήταν κατάφερε και κλείδωσε από τον πόλεμο του 80 αρχές Αυγούστου, σκοτώθηκε σε αυτοκινηστικό δυστύχημα στην Κρήτη. Όταν έφτασα πάνω στο φυλάκιο το δικό μας, είχε φτάσει εντωμεταξύ και ο φίλος μου ο Κωνσταντίνος από το Στρόβολο. Μας έβαλαν τους δύο σε ένα Land Rover και συνοδεία κάποιου έφεδρου μας πήρα στα νοσοκομεία. Από το νοσοκομείο πρώτα της Κουριώτισσας, του Αμιάντου, της Κυπερούντας και εν συνεχεία στο νοσοκομείο Λευκοσία λόγω του σοβαρού τραυματισμού. Στο νοσοκομείο έμεινα μέχρι 29 Αυγούστου του 1974. Υπηρέτησα στο στρατό στο 256 τάγμα πεζικού, το οποίο από τους 200 φαντάρους που είμαστε περίπου, εχαθήκαν οι 58. Με πολλούς τραυματίες, εχμαλώτους, κάποτε πρέπει να καταλάβουμε ότι με στούτην των τόπων πρέπει να ζήσουμε όλοι. Έχει τόπο για όλους μας. Και μακάρι να το καταλαβαίναμε τούτο πριν 50 χρόνια. Αλλά επειδή το ρολόι δεν στρέφεται πίσω, καλύτερα το καταλάβουμε τώρα. Όταν απολύθηκα το 1974, βγήκα από το νοσοκομείο και έφυγα για φοιτητή στην Αθήνα, νόμιζα τότε ότι ξέρεις, όλα διαγράφονται, όλα σβήνονται, δεν ξεχνιέται ο πόλεμος, είναι κάτι που το κουβαλάς όσο ζεις. Γι' αυτό είναι το που έχω να πω στους νεότερους, είναι να δουλέψουν για την ειρήνη, όχι για τον πόλεμο. Λεύκες savunması ile ilgili bir kitap hazırlıklarına başladım. Kitap yazmak için Lefke'de 20-21-22 Temmuz tarihlerinde 1974 tarihlerinde Lefke'de Lefke savunmasında bulunmuş
kişilerle röportaj yapmaya başladım. Şu anda 39 kişiyle röportaj yapmış durumdayım ve Lefke Türk savunmasında bulunan gerek sivil gerekse askeri insanlardan aldığım bilgilerle bu kitabı tamamlayabileceğimi düşünüyordum. Ancak kitabınızın adı ne olacak? Kitabımın adı Lefke Savunması diye düşünüyorum. Daha henüz basıma vermiş değilim. Fakat bu arada Panikos Neoklios'un Türkçe'ye çevrilmiş Türkçe'ye çevrilmiş kitabını okudum. O kitapta 2-3 kişisinin bu Lefke'de ve Lefke bölgesinde savaşa katıldıklarını, saldırılarda bulunduklarını ifade eden cümleleri vardı. Ve olayları anlatıyorlardı. Bir tanesi çok dikkatimi çekti. Çünkü Fethi Akıncı ile ben röportaj yapmıştım ve Fethi Akıncı bir kanlı miğferden, içinde saç olan miğferden bahsediyordu. Vurduğundan bahsediyordu. Ve onu da bulduğunu ve müzede saklarız diye düşünüyordu. Tabii Lefke düştükten sonra, teslim olduktan sonra o mihveri artık kimse bulamadı. Böyle bir şey vardı ve aklımdaydı. Panikos'un kitabında da aynı olayı bir başka ağızdan, vurulan kişinin ağzından okuyunca heyecanlandım. Adeta bir tuhaf oldum. Dedim mutlaka Panikos'la ulaşmam lazım. Çünkü Panikos'un röportaj yaptığı kaç kişi varsa, gerçi bütün olaylara ben şahit değilim ama en azından bu birkaç kişi Lefke savunmasında, benim yazacağım kitap Lefke savunması, Lefke'ye saldırıda bulunan Rum birliklerinin içerisinden birkaç kişinin yapmış olduğu ifadelerde doğruluk paylarının çok yüksek olduğunu hissettim. Yani titizlikle hazırlanmış bir kitap diye düşünüyorum. Ve kitabın arkasında da bizim 20 yıllık dostu vardır. Panikos'un Serhan Gazioğlu'nun bir küçük notu var. Hemen Serhan da mimardır. Ben de mimarlık fakültesinden mezun olmuş bir kişiyim. Tanışıyoruz. Serhan'ı aradım hemen telefonda. Dedim bana Panikos'un telefonunu ver. Verdi. Aradım Panikos'u aradım. Panikos'la konuştuk. Anlattım olayı. Dedim Vuran'ı dedim buldum. Marat Eftisi Vuran'ı dedim buldum. O da tabii olayda o gördü, heyecan duydu o da. Telefonlaştık. Tabii Panikos'un Türk tarafında bazı dostları var, arkadaşları vardı. Onlar aracılığıyla da birinci buluşmayı gerçekleştirdik. Böyle bir olayda katkının olması beni sevindiriyor. Yani benim heyecanım orada. Ben bir kitap hazırlığı yapmaktaydım. Panikos çok güzel bir adımla bir kitabı önceden yazmıştır, başlatmıştır. Barış'a yönelik ve doğruların, gerçeklerin ortaya çıkmasına yönelik kitabımda en azından Lefke saldırısında bulunan Rum birliklerinin birkaç kişiyle en azından direkt röportaj yapmak istiyorum. Bunu kendisi Panikos söz verdi, bulabilirsem dedi birkaç kişi daha. Yani benim istediğim en azından bu şeyi izleyenler, izleyicileriniz Lefke saldırısında biz de vardık diye çıkıp röportaj yapırlarsa benim yazacağım kitapta da doğrulara yakın sonuçlar elde etme, doğruları yazma şansım olacak. Ο λόγος που έγραψα το βιβλίο βασικά ήταν για να παραμείνει η αλήθεια για πάντα σαν κληρονομιά για τα παιδιά μας. Γιατί κακά τα ψέματα όταν θα φύγει και η δική μας η γενιά κάποιοι θα παραποιήσουν την ιστορία. Αυτόν όμως το βιβλίο χαίρομαι γιατί έγινε έναν ιστορικό ντοκουμέντο και θα παραμείνει και θα είναι δύσκολο να αλλάξουν την ιστορία κάποιοι που θέλουν να αλλάξουν την ιστορία. Και είναι πραγματικά γεγονότα που είναι μέσα σε αυτόν το βιβλίο, διασταυρωμένες πληροφορίες και το γεγονός ότι οι άνθρωποι, οι 50 που είναι μέσα, είναι στη ζωή και επήρεν ο καθένας το βιβλίο του και επιβεβαιώνουν ότι πράγματι έτσι έγιναν, αυτό με χαροποιεί ιδιαίτερα. Το ίδιο είχε κάνει και ο Φετχή στην πρώτη συνάντηση. Είχε πει ότι όπως το εδιέβασα μέσα στο βιβλίο, είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα όπως σε συνέβησαν στην πραγματικότητα. Τώρα, χαίρομαι ιδιαίτερα γιατί αυτόν το βιβλίο έγινε και αφορμή για αυτήν την συνάντηση που ίσως να είναι και μοναδική στον κόσμο. Δεν νομίζω να έχει συμβεί ξανά ή αν έχει συμβεί ίσως πολύ πολύ σπάνια, μια στο εκατομμύριο. Να βλέπεις δύο ανθρώπους οι οποίοι
πριν 35 χρόνια. Πυροβόλησαν ο ένας τον άλλο. Νόμιζαν ότι είναι νεκρός ο ένας που πυροβόλησε ο Τουρκοκύπριος, νόμιζαν ότι ήταν νεκρός. Και να συναντιούνται σήμερα, νομίζω ότι έχει πετύχει τους στόχους του το βιβλίο. Και αυτό που θέλω να τονίσω ιδιαίτερα είναι αν αυτοί οι δύο άνθρωποι οι οποίοι τραυμάτισαν, πυροβόλησαν ο ένας τον άλλο, σήμερα μπορούν να συναντηθούν και να γίνουν φίλοι. Αυτοί που δεν έχουν, σε αυτούς που δεν έχει συμβεί αυτό το πράγμα, δεν μπορούν να γίνουν φίλοι. Σίγουρα μπορούν. Φτάνει να υπάρχει η θέληση. Και ελπίζω ότι η σημερινή μέρα θα στείλει μηνύματα με πολλούς αποδέχτες. Και σε κυβερνήσεις και σε κόμματα και δεν ξέρω σε ποιους άλλους. Αλλά τα περισσότερα μηνύματα θέλω να φτάσουν σωστά στους απλούς τους ανθρώπους, γιατί από εκεί θα ξεκινήσει το χτίσιμο μιας πιθανής λύσης για να λειτουργήσει οποιαδήποτε και την καλύτερη λύση να μας δώσουν. Εάν δεν υπάρχει εμπιστοσύνη μεταξύ των απλών ανθρώπων, τίποτα δεν μπορεί να στεριώσει. Συνεπώς, από εκεί πρέπει να ξεκινούμε. Ο στόχος μας είναι να καταφέρουμε να πείσουμε τους απλούς ανθρώπους ότι μπορεί να ζήσουν μαζί. Και ο Φετχή και ο Γιάννης είναι το λαμπρό παράδειγμα σε αυτήν την περίπτωση. Έστω και αν είδα μέσα στο ίντερνετ αρκετά μηνύματα φανατισμού, ηρωνίας κλπ. Όμως εμείς δεν θα σταματήσουμε εδώ. Θα υπάρξει και συνέχεια. Θα γίνουμε μια ομάδα ειρήνης. Ήδη είμαστε μια ομάδα ειρήνης. Αλλά θα εντατικοποιήσουμε. Και αν μπορέσουμε ακόμα να ενημερώσουμε και στο εξωτερικό για αυτό που συμβαίνει. Και μέσω των καναλιών, αλλά και με δικές μας προσπάθειες. Γιατί σκοπεύουμε να κάνουμε ένα συντή, μια επιστολή και να τα στείλουμε στο Γενικό Γραμματέα των Ηνωμένων Εθνών. Να τα στείλουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Να τα στείλουμε στις πρεσβείες, κυρίως στα πέντε μόνιμα μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας και να τους ενημερώνουμε για αυτό που έγινε. Γιατί, όχι γιατί το οργανώσαμε εμείς, γιατί, ξέρω εγώ, αλλά γιατί πρέπει να μάθουν τι έχει συμβεί σε αυτόν τον τόπο και πώς οι άνθρωποι, οι απλοί άνθρωποι αντιδρούν. Θέλουμε ειρήνη σε αυτόν τον τόπο, γιατί χωρίς την ειρήνη τίποτα δεν μπορεί να γίνει. Peace for Cyprus. Peace for all. Biz Emis programı için irtibat telefon 00 357 22 86 23 48 elektronik posta biz@cybc.com.cy. Για τις εισηγήσεις και ιδέες σας, το τηλέφωνο μας είναι 2286 2348 και το ηλεκτρονικό μας ταχυδρομείο biz@cybc.com.cy.